πολύ τρυφερό, ζεστό και μελωδικό καλωσόρισμα των μικρών μας παιδιών της χοροδίας, του νηπιαγωγείου και της πρώτης τάξης του ημερησίου σχολείου της Ελληνικής Αμερικανικής Ακαδημίας εκφράζει και υπογραμμίζει με τον καλύτερο τρόπο τη σημασία της σημερινής γιορτής και τη σπουδαιότητα της διατήρησης της γλώσσας και της κληρονομιάς μας. Και τώρα θα παρακαλούσα τον κύριο